Μόλις ξεκινήσαμε και φύγαμε από το Μπάτσι και να η πρώτη... Συγγνώμη, από το Γαύριο. Να και η πρώτη όμορφη παραλία οργανωμένη. Κοιτάξτε εδώ νερά. Το νερό είναι φανταστικό. Τι μου λέτε Μύκονο εσείς και αυτά. Τα νησάκια απέναντι. Να μπαίνει το Blue Star. Μπαίνει το Blue Star, μπαίνει. Εκεί. Αυτά, εδώ είναι ο δρόμος. Και εδώ είναι η σκουτεριά, η Turbo. Μπαίνει με καρέκλες και ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Αλλά η παραλία εδώ είναι το κάτι άλλο. Τι φλανάχι Μύκονος. Τι φλανάχι Μύκονος. Φοβερή παραλία. Τι παραλία είναι αυτή. Η Άνδρος είναι μια μεγάλη έκπληξη από τη στιγμή που μπήκαμε στο λιμάνι. Μάλιστα.